Γεια σας παιδιά, σήμερα θέλω να μιλήσω για το τι είναι το subscribe πλέον στο ελληνικό YouTube. Όπως όλοι ξέρουμε, μετά από το βίντεο που έκανε ο Crow, μάθαμε όλοι, όσοι το έχουμε δει, την αλήθεια για αυτά που είπε, τέλος πάντων, να μην τα λέω ξανά. Και σκέφτηκα κι εγώ έτσι, με αυτόν τον τρόπο, με αυτό εδώ το βίντεο, να βοηθήσω την προσπάθεια του Crow να συνεχίσει αυτό το καλό, σε εισαγωγικά, πράγμα που κάνει για το ελληνικό YouTube, να επαναφέρει ό,τι χαμένο είχαμε εμείς οι Έλληνες YouTubers, και βάζω κάθε Έλληνα YouTuber πριν γίνει αυτό το δράμα, ας πούμε, και πιστεύω ότι μετά από όλα αυτά τα hate που έπεσαν, μάλλον τα hates που έπεσαν στην Ελλάδα και συγκεκριμένα σε μεγάλους YouTubers που έφεραν ταυτόχρονα πανικό και πανικό στους συνδρομητές τους, οι οποίοι κατά κάποιο τρόπο, δεν θα το χαρακτηρίσω, εντάξει, έκαναν κάτι το οποίο δεν θέλω να σχολιάσω καθόλου, και γιατί δεν με ενδιαφέρει κιόλας. Τέλος πάντων, αυτό το βίντεο να κάνει σχέση με το subscribe. Το subscribe, που όλοι ξέρουμε, σημαίνει στα ελληνικά εγγραφή. Η εγγραφή σε ένα κανάλι. Λοιπόν, με όλα αυτά τα hates που έχουν μαζευτεί στο ελληνικό YouTube, έχω πραγματικά συγχαθεί αυτή τη λέξη. Και όποιος YouTuber, μάλλον όχι όποιος, κάθε YouTuber που παρακαλάει για μια συνδρομή, απειλώντας ότι ξέρω εγώ, σας παρακαλώ, ας πούμε, κάντε ένα subscribe για να με βοηθήσετε να συνεχίσω αυτά τα βίντεο. Αυτό το να συνεχίσω αυτά τα βίντεο, δηλαδή, φίλε, πες ότι έχεις 10.000 subscribers, λέμε τώρα, έτσι, ένα παράδειγμα, και άμα δεν πάρεις 50 συνδρομητές μέσα σε μια εβδομάδα, τι, θα σταματήσεις τα βίντεο σου? Δηλαδή, απειλείς. Γιατί αυτό εγώ το παίρνω ως απειλή. Ο καθένας έχει μια προσωπική άποψη και μπορεί να την εκφράζει ελεύθερα, αρκεί να μην ξεφεύγει από τα όρια. Κάτι που κάνουν πολλοί αυτόν τον τελευταίο καιρό. Επίσης, το subscribe έχει άλλο νόημα στην Ελλάδα πλέον και άλλο νόημα στις άλλες χώρες, όχι όλες, σε αυτές που είναι γενικά αναπτυγμένες στο θέμα του YouTube. Στην Ελλάδα το subscribe έχει κυριολεκτικά σβηστεί από την θετική του άποψη. Τι εννοώ? Πριν ας πούμε από ένα χρόνο, κάθε μικρομεγάλος YouTuber έβγαινε και έλεγε ευχαριστώ πάρα πολύ για την υποστήριξή σας, κάτι που κάνω ακόμα και τώρα. Αλλά εκείνη την εποχή, δηλαδή ένα χρόνο πριν περίπου, έκαναν βίντεο με όλη τους την καρδιά, με ό,τι είχαν και δεν είχαν, και μόλις έβλεπαν ανταπόκριση από τον κόσμο έλεγαν ευχαριστώ. Τώρα τι κάνουν? Όχι, ξαναλέω, όχι όλοι, κάποιοι που είναι πολύ μεγάλοι, δεν θέλω να αναφερθώ σε ονόματα. Τι κάνουν τώρα αυτό είναι. Τώρα απλώς κάθονται και νομίζω καταλάβατε τι θέλω να πω. Δεν θέλω να επεκταθώ σε αυτό, διότι ξέρω ότι σε συνέπειες που θα έχει αυτό το βίντεο μετά, γι' αυτό δεν θέλω να επεκταθώ. Θέλω να βοηθήσω με αυτό το βίντεο τον Crow, ο οποίος έχει κάνει ένα τεράστιο βήμα στο να το επαναφέρει αυτό, στο να επαναφέρει τη γαλήνη, σε εισαγωγικά γαλήνη, στο ελληνικό YouTube, και θέλω να τον βοηθήσω με αυτό το βίντεο, λέγοντας ότι το subscribe έχει σβηστεί κυριολεκτικά από τη μνήμη των Ελλήνων, και ειδικά των subscribers Ελλήνων, όχι των YouTubers. Δεν θέλω να χαρακτηρίσω κανέναν
πρόβατο για κανέναν λόγο, διότι ο καθένας, όπως είπα πριν, έχει την άποψή του για το που θα κάνει εγγραφή, σε ποιο κανάλι, και ούτε μπορώ και ούτε θέλω να χαρακτηρίσω κάποιον για κάτι που έχει κάνει λάθος. Όλοι κάνουμε λάθη, εντάξει. Εγώ θέλω να υποστηρίξω τον Crow, αλλά δεν γίνεται μόνο εγώ, ας πούμε, και ο Crow να πάμε μπροστά αυτό. Πρέπει να ενωθούμε όλοι και να επαναφέρουμε ξανά τη θετική έννοια του subscribe και να βγάλουμε γενικά όλο το hating από εδώ. Εγώ δεν θέλω να είναι στο ελληνικό YouTube αυτό, και γενικά δεν είναι καλό να υπάρχει σε καμιά χώρα αυτό. Θα υπάρχουν περίοδοι οι οποίοι θα είναι σχετικά καλοί για αυτή τη χώρα, για το YouTube εκείνης της χώρας. Θα υπάρχουν κακοί περίοδοι, όμως θα υπάρξει και μια στιγμή στην οποία θα είσαι για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα μέσα σε γαλήνη, ας πούμε, ή μέσα στο hate. Αυτή τη στιγμή το ελληνικό YouTube δεν θα έλεγα ότι θα είναι για μεγάλο χρονικό διάστημα, αλλά είναι γενικά σε πολύ άσχημη κατάσταση αυτή τη στιγμή. Και έτσι θέλω να βοηθήσω με αυτό το βίντεο να σβηστεί κυριολεκτικά όλο αυτό το hate που υπάρχει. Και επίσης να σας πω ότι κάνοντας μια εγγραφή στο κανάλι, και το λέω, ναι, το λέω επειδή όλοι το λένε, νομίζω ότι όλοι ψάχνουμε τους subscribers μας, και κάνοντας ένα like σε αυτό το βίντεο, κάνοντας ένα comment, όποιοι κάνουν αυτά τα τρία, είναι πραγματικά στην προσπάθεια αυτήν, και δεν το λέω για να πάρω προβολές, ας πούμε. Ίσα ίσα θέλω να βοηθήσω να φτάσουμε ξανά σε εκείνη την ωραία και ήρεμη γαλήνη που είχαμε, σε εκείνο το πράγμα το οποίο έλεγες YouTube. Σε αυτό ακριβώς το πράγμα θέλω να φτάσουμε, και για να γίνει αυτό χρειάζεται προσπάθεια από όλους, και αν δεν το καταφέρουμε θα υπάρξει και δεύτερη ευκαιρία. Όμως πιστεύω ότι αυτή η προσπάθεια που ξεκίνησε μάλλον ο Crow λέγοντας κάποιες αλήθειες, προσωπικά εγώ τις πιστεύω, ας είναι ψεύτικες, εγώ τις πιστεύω, που δεν νομίζω. Θέλω να τον βοηθήσω με αυτόν τον τρόπο για να το σβήσουμε, τίποτα παραπάνω πλέον. Δεν θέλω να τα ξαναλέω όλα. Αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα subscribe, ένα like και ένα comment, να μου πείτε αν είστε μαζί μου, γιατί σας χρειάζομαι πραγματικά όλους όσους μπορείτε να με βοηθήσετε να το κάνουμε αυτό, όπως το είπε αυτό και ο Crow. Αυτά τα λέμε στο επόμενο βίντεο, και ελπίζω να μην είναι βίντεο hate, μάλλον να είναι ένα πιο χαρούμενο βίντεο, πιο ένα comedy βίντεο, ας πούμε, ένα τέτοιο είδος. Ελπίζω, θα βάλω τα δυνατά μου για να βγάλω όλο το ελληνικό YouTube από αυτό το πράγμα, και άμα δεν τα καταφέρω θα είμαι ευχαριστημένος από την προσπάθεια τουλάχιστον, γιατί να θυμάστε, ό,τι και να κάνετε στη ζωή σας, προσπάθεια μετράει. Δεν το έχω πει μόνο εγώ, το έχουν πει χιλιάδες άλλα άτομα. Οπότε ναι, ευχαριστώ πολύ και γεια σας.